Αγαπητοί μου μαθητές, αγαπητές μου μαθήτριες, φίλες, φίλοι, όλες και όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σε αυτό το βίντεο σήμερα θα μιλήσουμε για λέξεις που χρησιμοποιούμε για να εκφράσουμε ένα συναίσθημα. Ένα συναίσθημα όχι ευχάριστο. Ένα συναίσθημα το οποίο στη χώρα αυτή που ζούμε έχουμε πολλές ευκαιρίες καθημερινά να νιώσουμε. Το συναίσθημα αυτό είναι ο θυμός. Σας ενδιαφέρει? Αν σας ενδιαφέρει, μείνετε μαζί μου. Μετά από αυτό το ευχάριστο διάλειμμα με σκηνές από την καρναβαλική παρέλαση στη Θεσσαλονίκη την προηγούμενη Κυριακή, ας μιλήσουμε για τον θυμό. Όταν νιώθουμε μία ελαφριά ανησυχία ότι κάτι δεν μας αρέσει, κάτι δεν πάει καλά, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ρήμα δυσανασχετό. Και διάλεξα ένα παράδειγμα κλασικής ανησυχίας που μετατρέπεται σε θυμό στην πόλη που ζω, τη Θεσσαλονίκη. Το παράδειγμα με το οποίο θα δουλέψουμε σε όλο το βίντεο είναι η κατάσταση των δημόσιων μέσων μεταφοράς. Τα λεωφορεία. Τα αστικά λεωφορεία. Παράδειγμα, τα λεωφορεία τελευταία δεν έρχονται στην ώρα τους και ο κόσμος έχει αρχίσει να δυσανασχετεί με αυτή την κατάσταση. Έχει αρχίσει να μην νιώθει άνετα. Έχει αρχίσει να τον ενοχλεί αυτό το πράγμα. Αν αυτό συνεχιστεί για λίγο καιρό, αυτό το συναίσθημα θα γίνει πιο έντονο. Θα γίνει εκνευρισμός. Δηλαδή μια πιο έντονη ενόχληση. Με εκνευρίζει που πρέπει να περιμένω τόση ώρα στη στάση το λεωφορείο. Και αυτό, αν συνεχιστεί, μπορεί να μετατραπεί σε θυμό. Θυμώνω, εκνευρίζομαι έντονα και περνάω στο στάδιο της αγανάκτησης. Αγανακτώ. Αμάν πια, αγανάκτησα. Καθημερινά χάνω τόσες ώρες περιμένοντας τα λεωφορεία. Αλλά μην εξάπτεστε, θα μπορούσε να μου πει κανείς. Μη θυμώνετε, μη χάνετε τον έλεγχο. Αλλά από αυτό το σημείο μέχρι το σημείο του να νιώσω ότι μου ανεβαίνει η πίεση και θα μπορούσα κάλλιστα να δείρω όποιον φταίει για όλα αυτά, η απόσταση είναι μικρή. Και σε αυτό το σημείο μπορώ να πω ότι εξοργίστηκα. Οργή, θυμός έντονος, οργίζομαι, εξοργίζομαι, θυμώνω πάρα πολύ δυνατά. Ή ακόμη επίσης μπορούμε να πούμε εξαγριώθηκα, ήμερα και άγρια, πολιτισμένα και πρωτόγωνα συναισθήματα, ένστικτα. Οπότε εξαγριώνομαι όταν μετατρέπομαι σε ένα άγριο θηρίο, για παράδειγμα, ένα λιοντάρι. Περίμενα το λεωφορείο. Με εξοργίζει αυτή η κατάσταση με τις δημόσιες συγκοινωνίες, αλλά ακόμη περισσότερο εξαγριώνομαι όταν δεν αναγνωρίζουν το πρόβλημα αυτοί που έχουν την ευθύνη για αυτές. Μπορώ να πω. Φτάνω λοιπόν κάποτε στη δουλειά μου μετά από ένα πρωινό που ξεκίνησε έτσι και πρέπει να απολογηθώ στον προϊστάμενό μου γιατί άργησα μισή ώρα. Οπότε
αφηγούμε όλη την ιστορία. Πήγα το πρωί στη στάση, το λεωφορείο φαινόταν ότι θα έρθει σε 5 λεπτά, τα 5 γίναν 10, τα 10 γίναν 20 και τελικά το λεωφορείο εμφανίστηκε μετά από μισή ώρα. Καταλαβαίνετε κύριε προϊστάμενε ότι μετά από τόση αναμονή έγινα έξαλλη. Βγήκα εκτός εαυτού. Γίνομαι έξαλλος, βγαίνω εκτός εαυτού, θυμώνω πάρα πολύ. Πάω λοιπόν στην θέση μου και μιλάω με έναν συνάδελφο και του εξηγώ τα ίδια πράγματα. Λέω τι συνέβη το πρωί και καταλαβαίνεις πως μετά από τόση ώρα που περίμενα έγινα έξω φρενών, έγινα θηρίο. Μάλιστα όταν ο οδηγός μου είπε πως δεν καθυστέρησε, έτσι είναι το πρόγραμμά του, βγήκα από τα ρούχα μου. Και οι τρεις αυτές εκφράσεις, έγινα θηρίο, έγινα έξω φρενών, βγήκα από τα ρούχα μου, σημαίνουν θύμωσα πάρα πολύ. Τέλος πάντων τελειώνει η εργασιακή μου μέρα και το απόγευμα συναντώ έναν φίλο ή μια φίλη και αφηγούμε τι συνέβη σήμερα που ξύπνησα, πήγα στη στάση, περίμενα το λεωφορείο και αυτό με έκανε έξαλλη, θύμωσα, έγινα έξω φρενών. Καταλαβαίνεις, περίμενα μισή ώρα. Όσο περίμενα, φόρτωνα, τσίτωνα, άναβα, φούντωνα. Στο τέλος ένιωθα να βράζω. Μου σπάσανε τα νεύρα. Λέω, τώρα θα αρχίσω να αφρίζω. Και σαν να μην έφτανε αυτό, όταν ήρθε το λεωφορείο και ρώτησα τον οδηγό γιατί τόση καθυστέρηση, με κοίταξε και μου είπε, μα τι λέτε κυρία μου, έτσι είναι το πρόγραμμα. Ποιο πρόγραμμα? Τρελάθηκα όταν το άκουσα. Μου άναψαν τα λαμπάκια, τα είδα όλα κόκκινα. Μου ανέβηκε το αίμα στο κεφάλι, τα πήρα στο κρανίο σου λέω. Πήρα ανάποδες. Έγινα Τούρκος. Φουρκίστηκα τόσο πολύ που ούτε κι εγώ θυμάμαι τι του είπα. Τον έβρισα κανονικά, σκύλιασα. Και η φίλη μου που είναι ζεν μου λέει, καλά εντάξει, σε ξέρω τι ζωχάδας είσαι. Κάτι να πάει λίγο στραβά, κατευθείαν τσαντίζεσαι. Με δουλεύεις κι εσύ. Κοίτα μη με διαολίζεις γιατί εσύ θα τα ακούσεις στο τέλος. Ορίστε. Συγχύστηκα πάλι. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι στην Ελλάδα, όπως είπα και στην αρχή, μπορεί να βγαίνεις το πρωί από το σπίτι σου ζεν και στην πρώτη στροφή να γίνεσαι Τούρκος. Ας με συγχωρήσουν οι Τούρκοι. Είναι έκφραση που έχουμε και που σημαίνει ότι θύμωσα πάρα πολύ, βγήκα εκτός εαυτού. Όλες αυτές τις εκφράσεις που σας ανέφερα στο βίντεο θα τις βρείτε κάτω. Ομαδοποιημένες. Πείτε μου ποιες έχετε στις δικές σας γλώσσες, ποιες σας αρέσουν, ποιες ξέρατε ίσως και ποιες θα χρησιμοποιούσατε. Επίσης, αν είναι ένα συναίσθημα ο θυμός που έχετε ευκαιρίες συχνά να νιώθετε ή είστε από τους τυχερούς που μπορείτε να ζήσετε άνετα πολύ καιρό χωρίς αυτό. Αυτά για σήμερα. Εύχομαι να περάσετε ωραία τις επόμενες μέρες μέχρι το επόμενο βίντεο, να έχετε υγεία, χαρά, φίλους και να τα ξαναπούμε. Αυτά προς το παρόν. Γεια σας!